Αστυνομικές ιστορίες. Κωνσταντίνα Ξανθοπούλου. Κάθε υπόθεση κρύβει μια αλήθεια. Η Σπυριδούλα καθόταν στο σαλόνι του σπιτιού της και παρακολουθούσε τις πρωινές ειδήσεις. Το φλιτζάνι με τον καφέ βρισκόταν πάνω στο τραπεζάκι και η τηλεόραση έπαιζε χαμηλά. Ξαφνικά η παρουσιάστρια διέκοψε το πρόγραμμα για μια έκτακτη είδηση. Νεκρός βρέθηκε σήμερα το πρωί ο γνωστός συλλέκτης έργων τέχνης Τρίφωνας Παλάντζας. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες, ο θάνατός του αποδίδεται σε ανακοπή καρδιάς. Η Σπυριδούλα ανασηκώθηκε αμέσως στην πολυθρόνα της Τρίφωνας Παλάντζας. Ψιθύρισε. Κάτι στο όνομα της φάνηκε γνώριμο. Αν σας αρέσουν οι αστυνομικές ιστορίες γεμάτες μυστήριο και ανατροπές, κάντε εγγραφή στο κανάλι Αστυνομικές Ιστορίες Κωνσταντίνα Ξανθοπούλου. Για λίγα δευτερόλεπτα έμεινε σιωπηλή και τότε θυμήθηκε. Μόλις μια εβδομάδα νωρίτερα είχε βρεθεί στο φαρμακείο της γειτονιάς της. Περίμενε τη σειρά της όταν ένας ηλικιωμένος κύριος πλησίασε τον πάγκο. Η Πόπη φαρμακοποιός πήρε τη συνταγή και άρχισε να τη διαβάζει. Όσο τη διάβαζε, το πρόσωπό της σοβάρευε όλο και περισσότερο. «Κύριε, αυτά τα φάρμακα δεν συνδυάζονται εύκολα», είπε. «Τι εννοείτε?» απάντησε ο ηλικιωμένος. «Ο συνδυασμός τους μπορεί να προκαλέσει σοβαρές επιπλοκές, ακόμη και ανακοπή». Ο άντρας έδειξε ενοχλημένος. «Ο γιατρός μου τα έγραψε». Η Πόπη κοίταξε ξανά τη συνταγή. «Παρόλα αυτά, έχω επιφυλάξεις». Ο ηλικιωμένος έβγαλε τα γυαλιά του και την κοίταξε επίμονα. «Θέλετε να πείτε πως ο γιατρός μου έκανε λάθος?» Η Πόπη δίστασε. Έπειτα κοίταξε ξανά την υπογραφή και τελικά άρχισε να εκτελεί τη συνταγή. Η Σπυριδούλα θυμόταν ακόμη καθαρά το περιστατικό. Θυμόταν και τον ίδιο τον άντρα, το κοστούμι του, το μπαστούνι του, ακόμη και το χρυσό ρολόι που φορούσε. Τώρα η φωτογραφία του εμφανιζόταν στην τηλεόραση. Ήταν ο ίδιος άνθρωπος, ο Τρίφωνας Παλάντζας. Η Σπυριδούλα άφησε απότομα το φλιτζάνι στο τραπέζι. «Αυτό δεν μου αρέσει καθόλου», μουρμούρισε. Χωρίς να χάσει χρόνο, άρπαξε το τηλέφωνο. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα άκουσε τη γνώριμη φωνή του ανιψιού της. «Παρακαλώ, Άρη, πρέπει να έρθεις αμέσως από το σπίτι». «Τι συνέβη, θεία?» «Νομίζω πως ένας άνθρωπος πέθανε εξαιτίας
μια συνταγής που δεν έπρεπε ποτέ να εκτελεστεί. Για μια στιγμή επικράτησε σιωπή. «Έρχομαι αμέσως», είπε ο Άρης. Η Σπυριδούλα κατέβασε το τηλέφωνο. Κοίταξε ξανά την οθόνη της τηλεόρασης. Η φωτογραφία του Τρίφωνα Παλάντζα βρισκόταν ακόμη εκεί. Και για πρώτη φορά αναρωτήθηκε αν ο θάνατός του ήταν πράγματι τόσο φυσικός όσο έδειχνε. Λιγότερο από μισή ώρα αργότερα, ο Άρης Λεοντής χτυπούσε την πόρτα του σπιτιού της Σπυριδούλας. Η θεία του τον περίμενε ήδη. «Επιτέλους ήρθες», είπε μόλις τον είδε. Ο Άρης κάθισε απέναντί της. «Πες μου ακριβώς τι συνέβη από την αρχή». Η Σπυριδούλα δεν έχασε χρόνο. Του περιέγραψε όσα είχε δει στο φαρμακείο. Τη συνταγή, την αντίδραση της Πόπης, την προειδοποίηση για την ανακοπή και τον ηλικιωμένο άντρα που επέμενε να πάρει τα φάρμακα. Ο Άρης άκουγε χωρίς να τη διακόπτει. Όταν τελείωσε, έμεινε για λίγο σιωπηλός. «Είσαι βέβαιη πως ήταν ο ίδιος άνθρωπος?» «Απολύτως βέβαιη. Τον είδες καλά?» «Άρη, μπορεί να ξεχνάω που άφησα τα γυαλιά μου, αλλά πρόσωπα δεν ξεχνώ ποτέ». Ο επιθεωρητής χαμογέλασε. Αυτή την απάντηση την περίμενε. Η Σπυριδούλα σπάνια έκανε λάθος σε τέτοια θέματα. Λίγη ώρα αργότερα βρισκόταν ήδη έξω από το σπίτι του Τρίφωνα Παλάντζα. Ένα μεγάλο νεοκλασικό κτίριο με ψηλά κάγκελα και κήπο γεμάτο αγάλματα. Δύο αστυνομικοί φύλαγαν την είσοδο. Ο Άρης έδειξε την ταυτότητά του και πέρασε μέσα. Ο ιατροδικαστής τον περίμενε στο σαλόνι. «Τι έχουμε?» ρώτησε ο Άρης. Άντρας 78 ετών, αιτία θανάτου, ανακοπή καρδιάς. Ο Άρης συνοφριώθηκε. Καμία ένδειξη εγκληματικής ενέργειας. Μέχρι στιγμής όχι. Ο επιθεωρητής περπάτησε αργά μέσα στο σπίτι. Η τύχη ήταν γεμάτη ακριβούς πίνακες ζωγραφικής. Μερικοί έδειχναν πανάρχαιοι, άλλοι έμοιαζαν ανεκτήμητοι. Ο Τρίφωνας Παλάντζας είχε αφιερώσει τη ζωή του στη συλλογή έργων τέχνης. Αυτό ήταν γνωστό σε όλη τη χώρα. Τότε ένας άντρας πλησίασε. Ήταν γύρω στα 40, καλοντυμένος, αλλά εμφανώς ταραγμένος. Είμαι ο Νίκος Παλάντζας, ο ανιψιός του. Ο Άρης έσφιξε το χέρι του. «Λυπάμαι για την απώλειά σας». «Ευχαριστώ». Ήταν ξαφνικό. Είχε προβλήματα υγείας. Μερικά, αλλά τίποτα που να προμείνει κάτι τέτοιο.
παρατήρησε προσεκτικά. Ο άντρας έδειχνε στενοχωρημένος. Ή τουλάχιστον έτσι φαινόταν. Λίγα λεπτά αργότερα ο επιθεωρητής αποχώρησε. Μπαίνοντας στο αυτοκίνητό του, έβγαλε το κινητό. Κοίταξε τη φωτογραφία του νεκρού που είχε δημοσιευτεί στα ειδησεογραφικά sites. Ήταν πράγματι ο ίδιος άντρας που είχε περιγράψει Σπυριδούλα. Η ιστορία της θείας του επιβεβαιωνόταν. Και αυτό σήμαινε πως το επόμενο πρόσωπο που έπρεπε να συναντήσει ήταν η Πόπη, η φαρμακοποιός. Γιατί αν τα φάρμακα είχαν κάποια σχέση με το θάνατο του Τρίφωνα Παλάντζα, εκείνη ήταν ίσως ο τελευταίος άνθρωπος που γνώριζε την αλήθεια. Το φαρμακείο ήταν σχεδόν άδειο όταν ο Άρης πέρασε την πόρτα. Η Πόπη σήκωσε το βλέμμα της από τον υπολογιστή και χαμογέλασε. Επιθεωρητά, τι μπορώ να κάνω για εσάς? Ο Άρης πλησίασε τον πάγκο. Θα ήθελα να μιλήσουμε για έναν πελάτη σας, το Τρίφωνα Παλάντζα. Το χαμόγελο της Πόπης χάθηκε αμέσως. Άκουσα τι συνέβη. Τον θυμάστε? Φυσικά, ήρθε πριν από λίγες ημέρες. Ο Άρης έβγαλε το σημειωματάριό του. Πείτε μου ακριβώς τι έγινε. Η Πόπη αναστέναξε. Μου έδωσε μια συνταγή. Όταν την είδα ανησύχησα. Γιατί τα συγκεκριμένα φάρμακα δεν δίνονται εύκολα μαζί. Του το είπατε? Ναι. Του είπα πως ο συνδυασμός μπορούσε να δημιουργήσει σοβαρά καρδιολογικά προβλήματα. Και εκείνος μου απάντησε ότι ο γιατρός του γνώριζε τι έκανε. Η Πόπη άνοιξε ένα σιρτάρι, έβγαλε έναν φάκελο και τον ακούμπησε μπροστά στον Άρη. Κρατάμε φωτοαντίγραφα από ορισμένες συνταγές. Ευτυχώς κράτησα κι αυτή. Ο επιθεωρητής άνοιξε το φάκελο. Η συνταγή βρισκόταν μπροστά του. Στο κάτω μέρος υπήρχε υπογραφή και σφραγίδα γιατρού. «Ποιος είναι?» ρώτησε. Η Πόπη έδειξε το όνομα. Στεφανίδης Γρηγόρης, καρδιολόγος. Ο Άρης φωτογράφησε το έγγραφο. Κάτι άλλο σας φάνηκε περίεργο? Η Πόπη δίστασε. Τώρα που το σκέφτομαι, ναι. Τι ακριβώς? Ο κύριος Παλάντζας έδειχνε νευρικός. Νευρικός με ποιον τρόπο? Σαν να βιαζόταν, σαν να ήθελε να φύγει γρήγορα. Ο Άρης έκλεισε τον φάκελο. Σας ευχαριστώ. Πιστεύετε ότι τα φάρμακα συνδέονται με το θάνατό του? Ο επιθεωρητής δεν απάντησε αμέσως. Αυτό προσπαθώ να ανακαλύψω. Μισή ώρα αργότερα βρισκόταν
στο ιατρείο του καρδιολόγου. Ο Γρηγόρης Στεφανίδης διάβασε τη φωτοτυπία της συνταγής και σχεδόν αμέσως συνοφριώθηκε. «Υπάρχει κάποιο πρόβλημα?» ρώτησε ο Άρης. Ο γιατρός ξανακοίταξε το χαρτί. Μετά την υπογραφή, μετά τη σφραγίδα, και ύστερα σήκωσε το βλέμμα του. «Μεγάλο πρόβλημα. Τι εννοείτε? Αυτή η συνταγή δεν είναι δική μου». Ο Άρης έμεινε ακίνητος. «Είστε βέβαιος?» «Απολύτως». Ο γιατρός πήρε ένα στυλό και έδειξε την υπογραφή. «Μοιάζει με τη δική μου, αλλά δεν είναι. Και η σφραγίδα, αντίγραφο». Για λίγα δευτερόλεπτα επικράτησε σιωπή. Ο Άρης πήρε ξανά τη συνταγή στα χέρια του. Τώρα η υπόθεση είχε αλλάξει εντελώς. Δεν ερευνούσε πλέον έναν φυσικό θάνατο. Κάποιος είχε φροντίσει να προμηθεύσει στο Τρίφωνα παλάντζα επικίνδυνα φάρμακα, χρησιμοποιώντας πλαστή συνταγή. Και αυτό σήμαινε μόνο ένα πράγμα. Κάποιος είχε σχεδιάσει τα πάντα από πριν. Το επόμενο πρωί, ο Άρης βρισκόταν ξανά στο σπίτι του Τρίφωνα Παλάντζα. Αυτή τη φορά δεν ήρθε για να εξετάσει το χώρο. Ήρθε για να γνωρίσει καλύτερα τους ανθρώπους που περιστρέφονταν γύρω από τον νεκρό. Πρώτη εμφανίστηκε η οικονόμος. Η Ελένη Γκίκα εργαζόταν στο σπίτι σχεδόν 15 χρόνια. Ήταν από τους λίγους ανθρώπους που έβλεπαν καθημερινά το Τρίφωνα. Πώς ήταν οι τελευταίες ημέρες του? Ρώτησε ο Άρης, ανήσυχος. Για ποιο λόγο? Δεν μου έλεγε τα πάντα, αλλά κάτι τον απασχολούσε. Είχε καυγαδίσει με κάποιον. Η γυναίκα δίστασε με τον ανιψιό του αρκετές φορές. Ο Άρης σημείωσε την απάντηση για χρήματα. Δεν ξέρω, αλλά οι φωνές ακούγονταν μέχρι την κουζίνα. Λίγη ώρα αργότερα εμφανίστηκε ο δικηγόρος. Ο Ανδρέας Μανολάς μπήκε στο γραφείο κρατώντας ένα δερμάτινο χαρτοφύλακα. «Υποθέτω πως έχετε πολλές ερωτήσεις», είπε. «Πράγματι». Ο Άρης τον κοίταξε προσεκτικά. «Γνωρίζατε το περιεχόμενο της διαθήκης?» Ο δικηγόρος χαμογέλασε αχνά. «Αυτό είναι απόρριτο. Ακόμη και μετά το θάνατό του. Μέχρι να ολοκληρωθούν ορισμένες διαδικασίες, ναι». Η απάντηση δεν άρεσε καθόλου στον Άρη. Ήταν η δεύτερη φορά που κάποιος απέφευγε να μιλήσει για τη διαθήκη. Και αυτό άρχιζε να γίνεται ύποπτο. Το μεσημέρι έφτασε η πρώην σύζυγος. Η Κατερίνα Δούκα ήταν σχεδόν 30 χρόνια νεότερη από το Τρίφωνα. Παρέμενε εντυπωσιακή και απόλυτα ψύχρεμη, πιο ψύχρεμη από
όσο περίμενε ο Άρης. Λυπήθηκα όταν το έμαθα, είπε. Πότε χωρίσατε? Πριν από περίπου 1 χρόνο. Διατηρούσατε επαφές περιστασιακά? Υπήρχαν οικονομικές εκκρεμότητες μεταξύ σας? Για πρώτη φορά η γυναίκα συνοφριώθηκε. Τι υπονοείται επιθεωρητά? Κάνω απλώς ερωτήσεις. Η Κατερίνα σηκώθηκε όρθια. Τότε να ρωτήσετε και τον ανιψιό του. Εκείνος ενδιαφερόταν περισσότερο για τα χρήματα από οποιονδήποτε άλλο. Μερικά λεπτά αργότερα η συνάντηση τελείωσε. Ο Άρης είχε πλέον μπροστά του 4 πρόσωπα. 4 ανθρώπους που θα μπορούσαν να έχουν λόγο να θέλουν τον Τρίφωνα Παλάντζα νεκρό. Και τότε χτύπησε το κινητό του. Ήταν η Σπυριδούλα. Άρη, μόλις έμαθα κάτι πολύ περίεργο. Ο επιθεωρητής ανασηκώθηκε αμέσως. Τι έμαθες, θεία? Δεν ξέρω αν έχει σημασία, αλλά νομίζω πως πρέπει να το ακούσεις. Από τον τόνο της φωνής της κατάλαβε πως αυτή η πληροφορία ίσως άλλαζε ολόκληρη την υπόθεση. «Σε ακούω», είπε, και άρχισε να σημειώνει κάθε λέξη. Ο Άρης κράτησε το τηλέφωνο στο αυτί του. «Σε ακούω, θεία». Η Σπυριδούλα χαμήλωσε τη φωνή της. «Πέρασα σήμερα το πρωί από τη γειτονιά του Τρίφωνα Παλάντζα και στάθηκα σε ένα καφενείο. Οι άνθρωποι εκεί το γνώριζαν καλά». Ο Άρης πήρε το στυλό του. «Τι έμαθες?» «Ότι ετοίμαζε μια μεγάλη δωρεά». Για λίγα δευτερόλεπτα επικράτησε σιωπή. «Τι είδους δωρεά?» Ήθελε να χαρίσει ολόκληρη τη συλλογή έργων τέχνης στο χωριό όπου μεγάλωσε. Ο Άρης συνοφριώθηκε. «Είσαι σίγουρη?» Αυτό έλεγαν όλοι. Και για ποιο λόγο? Για να χτιστεί ένα νέο σχολείο. Ο επιθεωρητής σηκώθηκε αμέσως από την καρέκλα του. Ποιος άλλος το γνώριζε? Δεν ξέρω, αλλά φαίνεται πως το συζητούσε τους τελευταίους μήνες. Ο Άρης έκλεισε το τηλέφωνο και έμεινε σκεφτικός. Αν αυτό ήταν αλήθεια, τότε η υπόθεση μόλις είχε αλλάξει. Μέχρι εκείνη τη στιγμή όλοι θεωρούσαν πως η τεράστια περιουσία του Τρίφωνα θα περνούσε στους κληρονόμους του. Αν όμως η συλλογή δοριζόταν, τα πάντα άλλαζαν. Και η συλλογή δεν ήταν απλώς μεγάλη. Η αξία της ξεπερνούσε τα πολλά εκατομμύρια ευρώ. Αν αυτό ήταν αλήθεια, τότε η υπόθεση μόλις είχε αλλάξει. Μέχρι εκείνη τη στιγμή όλοι θεωρούσαν
πως η τεράστια περιουσία του Τρίφωνα θα περνούσε στους κληρονόμους του. Αν όμως η συλλογή δοριζόταν, τα πάντα άλλαζαν. Και η συλλογή δεν ήταν απλώς μεγάλη. Η αξία της ξεπερνούσε τα πολλά εκατομμύρια ευρώ. Λίγη ώρα αργότερα ο Άρης βρισκόταν στο χωριό όπου είχε γεννηθεί ο Τρίφωνας. Ένα μικρό ορεινό χωριό με λιγοστούς κατοίκους. Ο πρόεδρος της κοινότητας τον υποδέχθηκε στο γραφείο του. «Ναι, είναι αλήθεια», είπε χωρίς δισταγμό. Ο κύριος Παλάντζας ήθελε να βοηθήσει το χωριό. Σας είχε μιλήσει προσωπικά πολλές φορές. Ο πρόεδρος άνοιξε ένα σιρτάρι, έβγαλε ένα φάκελο και τον ακούμπησε μπροστά στον Άρη. Μας είχε δείξει ακόμη και τα σχέδια. Ο επιθεωρητής άνοιξε τον φάκελο. Μέσα υπήρχαν αρχιτεκτονικά σχέδια. Σχέδια για ένα καινούριο σχολείο και μια επιστολή με την υπογραφή του Τρίφωνα Παλάντζα. Ο Άρης διάβασε προσεκτικά τις τελευταίες γραμμές. «Η συλλογή μου πρέπει να αξιοποιηθεί για τη μόρφωση των παιδιών του τόπου μου». Ο επιθεωρητής ακούμπησε αργά το χαρτί στο γραφείο. Τώρα είχε πλέον ένα πιθανό κίνητρο και μάλιστα πολύ ισχυρό. Όταν επέστρεψε στην πόλη, ζήτησε οικονομικό έλεγχο για όλους τους βασικούς υπόπτους. Τα αποτελέσματα έφτασαν αργά το βράδυ. Ο Άρης άνοιξε τον πρώτο φάκελο. Αφορούσε την Ελένη Γκίκα, την οικονόμο. Ο γιος της είχε γίνει δεκτός σε πανεπιστήμιο του εξωτερικού. Τα δίδακτρα και τα έξοδα διαβίωσης ήταν τεράστια. Η ίδια είχε κάνει αιτήσεις για δάνεια που είχαν απορριφθεί. Ο δεύτερος φάκελος αφορούσε την Κατερίνα Δούκα, η πρώην σύζυγος του Τρίφωνα. Ο Άρης διάβασε προσεκτικά τις αναφορές. Υπήρχαν σημαντικά χρέη και το μεγαλύτερο μέρος τους προερχόταν από μια ιδιωτική χαρτοπαικτική λέσχη που επισκεπτόταν συχνά. Ο τρίτος φάκελος αφορούσε τον Ανδρέα Μανολά, το δικηγόρο. Πριν από λίγους μήνες είχε χάσει μια δύσκολη δικαστική υπόθεση. Το δικαστήριο τον υποχρέωνε να καταβάλει μεγάλη χρηματική αποζημίωση σε πρώην πελάτη του. Ένα ποσό που δυσκολευόταν να συγκεντρώσει. Ο Άρης άνοιξε και το τελευταίο φάκελο. Τον φάκελο του Νίκου Παλάντζα. Τα στοιχεία ήταν ακόμη πιο ανησυχητικά. Ο ανιψιός του Τρίφωνα ελεγχόταν για υπεξαίρεση χρημάτων από την εταιρεία όπου εργαζόταν. Αν η υπόθεση προχωρούσε στη δικαιοσύνη, κινδύνευε ακόμη και με φυλάκιση. Ο Άρης ακούμπησε αργά και τους 4 φακέλους πάνω στο γραφείο. Για αρκετή ώρα τους κοιτούσε, χωρίς να μιλά. Μέχρι εκείνη τη στιγμή έψαχνε έναν ύποπτο.
Τώρα είχε 4. Και το χειρότερο, όλοι είχαν σοβαρό λόγο να θέλουν τον Τρίφωνα Παλάντζα νεκρό. Το επόμενο πρωί ο Άρης κάλεσε και τους 4 υπόπτους στο αστυνομικό τμήμα. Την Ελένη Γκίκα, την Κατερίνα Δούκα, τον Ανδρέα Μανολά και τον Νίκο Παλάντζα. Κανείς δεν γνώριζε γιατί τους είχε καλέσει. Όταν συγκεντρώθηκαν στην αίθουσα συσκέψεων, ο Άρης στάθηκε απέναντί τους. Για λίγα δευτερόλεπτα δεν μίλησε. Ύστερα άνοιξε το φάκελο του ιατροδικαστή. Ο Τρίφωνας Παλάντζας δεν πέθανε από φυσικά αίτια. Η φράση έπεσε σαν βόμβα. Η Ελένη άνοιξε διάπλατα τα μάτια. Η Κατερίνα έμεινε ακίνητη. Ο Μανολάς χαμήλωσε το βλέμμα. Και ο Νίκος συνοφριώθηκε. Τι σημαίνει αυτό? Ρώτησε η Κατερίνα. Σημαίνει πως η ανακοπή του προκλήθηκε από συγκεκριμένα φάρμακα. Κανείς δεν μίλησε. Ο Άρης συνέχισε. Η συνταγή που χρησιμοποιήθηκε ήταν πλαστή. Η Ελένη έφερε το χέρι στο στόμα της. Θέλετε να πείτε ότι κάποιος το δολοφόνησε? Αυτό ακριβώς λέω. Για λίγα δευτερόλεπτα επικράτησε απόλυτη σιωπή. Ύστερα ο Άρης άρχισε τις ανακρίσεις. Πρώτη μπήκε η Ελένη Γκίκα. Γνωρίζατε ότι ο κύριος Παλάντζας σχεδίαζε να δωρήσει τη συλλογή του. Η γυναίκα χαμήλωσε το βλέμμα. Ναι, από πότε? Από την Άνοιξη. Το είχε πει σε άλλους. Δεν ξέρω, αλλά ήταν πολύ περήφανος γι' αυτό. Χρειαζόσασταν χρήματα για το γιο σας. Η Ελένη αναστέναξε. Ναι, αλλά δεν θα έκανα ποτέ κακό σε αυτόν τον άνθρωπο. Λίγο αργότερα μπήκε η Κατερίνα. Συναντήσατε τον Τρίφωνα 3 ημέρες πριν πεθάνει? Ναι. Γιατί? Με κάλεσε ο ίδιος. Και τι συζητήσατε? Η γυναίκα δίστασε. Μου είπε ότι ήθελε να διορθώσει λάθη του παρελθόντος. Τι εννοούσε? Δεν μου εξήγησε ποτέ. Ο Άρης την κοίταξε στα μάτια. Χρωστάτε χρήματα στη χαρτοπαικτική λέσχη που επισκεπτόσασταν? Η Κατερίνα πάγωσε. Ποιος σας το είπε αυτό? Δεν έχει σημασία. Είναι αλήθεια. Η γυναίκα χαμήλωσε το βλέμμα. Ναι. Ακολούθησε ο δικηγόρος. Γνωρίζατε το περιεχόμενο της διαθήκης? Ναι. Γνωρίζατε ότι η συλλογή θα δωριζόταν? Ο Μανολάς δίστασε. Ναι. Και δεν το είπατε σε κανέναν? Ήμουν υποχρεωμένος να τηρήσω το απόρριτο. Ο Άρης ακούμπησε μπροστά του τη δικαστική απόφαση για την αποζημίωση
Ο δικηγόρος χλώμιασε. «Χρειαζόσασταν χρήματα, κύριε Μανολά. Όχι αρκετά ώστε να γίνω δολοφόνος». Τελευταίος μπήκε ο Νίκος Παλάντζας. Ο νηψιός κάθισε απέναντι από τον Άρη. «Πρέπει να τελειώνουμε κάποια στιγμή με όλα αυτά. Θα τελειώσουμε όταν βρούμε την αλήθεια. Τότε βρείτε τι». Ο Άρης τον παρατηρούσε προσεκτικά. «Γνωρίζατε για τη δωρεά της συλλογής?» «Όχι». «Είστε βέβαιος?» «Απολύτως». Ο Νίκος σταύρωσε τα χέρια του, έδειχνε εκνευρισμένος. «Και τώρα τι ακριβώς ψάχνετε?» «Την αλήθεια». «Βρήκατε τουλάχιστον ποιος έδωσε την πλαστή συνταγή στο θείο μου?» Ο Άρης το κοίταξε προσεκτικά. «Όχι ακόμη». «Τότε ίσως θα έπρεπε να ψάξετε εκεί». «Το κάνουμε ήδη». Ο Νίκος σηκώθηκε από την καρέκλα του. «Γιατί αν κάποιος του έδωσε εκείνη τη συνταγή, αυτός είναι ο δολοφόνος». Ο Άρης δεν απάντησε. Απλώς τον παρακολούθησε να φεύγει. Κάτι δεν του άρεσε. Όχι αυτά που είπε, αλλά ο τρόπος που τα είπε. Λίγα λεπτά αργότερα οι ανακρίσεις ολοκληρώθηκαν. Όταν όλοι έφυγαν, ο επιθεωρητής κάθισε μόνος στο γραφείο του. Είχε 4 υπόπτους, 4 ισχυρά κίνητρα και καμία απόδειξη. Τότε θυμήθηκε κάτι που είχε αναφέρει η οικονόμος. Το παλιό γραφείο του Τρίφωνα. Ένα δωμάτιο που κανείς δεν είχε ψάξει πραγματικά. Ο Άρης σηκώθηκε αμέσως από την καρέκλα του. Είχε την αίσθηση πως η επόμενη απάντηση το περίμενε εκεί. Λιγότερο από 1 ώρα αργότερα, ο Άρης βρισκόταν ξανά στο σπίτι του Τρίφωνα Παλάντζα. Η Ελένη Γκίκα του άνοιξε την πόρτα. «Πάλι εδώ, επιθεωρητά. Χρειάζομαι λίγο χρόνο στο γραφείο του κυρίου Παλάντζα». Η γυναίκα έκανε στην άκρη. «Ό,τι χρειαστείτε». Ο Άρης ανέβηκε στον επάνω όροφο. Το γραφείο παρέμενε όπως ακριβώς το είχε αφήσει ο ιδιοκτήτης του βιβλία. Παλιοί φάκελοι, φωτογραφίες, σημειώσεις και δεκάδες μικρά αντικείμενα από τα ταξίδια του συλλέκτη. Για περισσότερο από 1 ώρα έψαχνε χωρίς αποτέλεσμα. Άνοιξε συρτάρια, ξεφύλισε έγγραφα, έλεγξε βιβλία, τίποτα. Μέχρι που παρατήρησε μια παλιά κορνίζα πάνω στη βιβλιοθήκη. Δεν είχε φωτογραφία, μόνο ένα τοπίο. Κάτι όμως δεν τέριαζε. Η κορνίζα ήταν ελαφρώς στραβή. Ο Άρης την κατέβασε. Και τότε είδε πίσω της ένα μικρό χάλκινο κλειδί, στερεωμένο με κολλητική ταινία. Το πήρε στα χέρια του. Για λίγα δευτερόλεπτα το περιεργάστηκε.
και άρχισε να ψάχνει τι μπορούσε να ανοίγει. Στη γωνία του δωματίου βρισκόταν ένα παλιό ξύλινο τουλάπι. Το είχε προσπεράσει ήδη 2 φορές. Πλησίασε. Δοκίμασε το κλειδί και η κλειδαριά άνοιξε αμέσως. Μέσα υπήρχε μόνο ένας καφέ φάκελος. Τίποτε άλλο. Ο Άρης τον έβγαλε προσεκτικά. Στο εξώφυλλο υπήρχε μια χειρόγραφη σημείωση. Να ανοιχτεί μόνο αν μου συμβεί κάτι. Ο επιθεωρητής ένιωσε την προσοχή του να οξύνεται. Άνοιξε αργά το φάκελο. Μέσα υπήρχαν αρκετά έγγραφα. Το πρώτο ήταν αντίγραφο μιας νέας διαθήκης. Ο Άρης άρχισε να διαβάζει. Και πολύ γρήγορα κατάλαβε γιατί ο Τρίφωνας είχε κρύψει τα χαρτιά. Η συλλογή έργων τέχνης δεν θα πήγαινε σε κανέναν από τους συγγενείς του, ούτε στην πρώην σύζυγο, ούτε στον ανιψιό. Θα δοριζόταν εξ ολοκλήρου στο χωριό όπου είχε μεγαλώσει. Τα έσοδα από την έκθεσή της θα χρηματοδοτούσαν την κατασκευή και τη λειτουργία ενός νέου σχολείου. Ο Άρης συνέχισε να διαβάζει. Και τότε βρήκε ένα δεύτερο έγγραφο. Ήταν μια προσωπική επιστολή. Απευθυνόταν στο δικηγόρο του. Ανδρέα, αν διαβάζεις αυτό το γράμμα, σημαίνει ότι κάτι δεν πήγε καλά. Τις τελευταίες εβδομάδες έχω αρχίσει να ανησυχώ. Κάποιος προσπαθεί να μάθει λεπτομέρειες για τη διαθήκη μου. Δεν γνωρίζω ποιος είναι, αλλά αισθάνομαι πως με παρακολουθούν. Ο Άρης ανακάθισε. Συνέχισε να διαβάζει. Αν μου συμβεί κάτι, ζητώ να εξεταστούν όλοι όσοι θα είχα οικονομικό όφελος από το θάνατό μου. Ο επιθεωρητής άφησε αργά το γράμμα πάνω στο γραφείο. Το περιεχόμενο δεν αποκάλυπτε το δολοφόνο. Αποκάλυπτε όμως κάτι εξαιρετικά σημαντικό. Ο Τρίφωνας φοβόταν και ο φόβος του είχε ξεκινήσει πριν από το θάνατό του. Ο Άρης συνέχισε να ψάχνει το φάκελο. Στο βάθος υπήρχε ακόμη ένα χαρτί. Μια κατάσταση τηλεφωνικών κλήσεων. Αρχικά δεν του έδωσε σημασία. Ύστερα όμως πρόσεξε κάτι παράξενο. Τις τελευταίες 10 ημέρες πριν από το θάνατό του, ο Τρίφωνας είχε δεχθεί επανειλημμένες κλήσεις από τον ίδιο άγνωστο αριθμό. 12 συνολικά. Καμία καταχωρημένη επαφή. Κανένα όνομα. Μόνο ένας αριθμός κινητού. Ο Άρης πήρε αμέσως το χαρτί στα χέρια του. Αυτό ήταν το πρώτο πραγματικό στοιχείο που μπορούσε να τον οδηγήσει σε συγκεκριμένο άνθρωπο.
και είχε την αίσθηση πως όταν μάθαινε σε ποιον ανήκει ο αριθμός, η υπόθεση θα έμπαινε σε μια εντελώς νέα φάση. Το επόμενο πρωί, ο Άρης βρισκόταν ήδη στο γραφείο του. Η αναφορά για τον άγνωστο αριθμό είχε φτάσει λίγα λεπτά νωρίτερα. Ο επιθεωρητής άνοιξε τον φάκελο και άρχισε να διαβάζει. Όσο προχωρούσε στις σελίδες, το πρόσωπό του σκοτίνιαζε. Ο αριθμός δεν ήταν καταχωρημένος σε κανέναν από τους 4 υπόπτους. Ανήκε σε προπληρωμένη σύνδεση, αγορασμένη με ψεύτικα στοιχεία. Κάποιος είχε φροντίσει να κρύψει τα ίχνη του, όμως υπήρχε ένα ενδιαφέρον στοιχείο. Το κινητό είχε ενεργοποιηθεί μόλις 3 εβδομάδες πριν από το θάνατο του Τρίφωνα και είχε χρησιμοποιηθεί σχεδόν αποκλειστικά για να επικοινωνεί μαζί του. Ο Άρης ζήτησε ανάλυση των κεραιών κινητής τηλεφωνίας. Λίγη ώρα αργότερα εμφανίστηκε στον υπολογιστή του ένας χάρτης. Οι περισσότερες κλήσεις προέρχονταν από την πόλη. Μία όμως είχε γίνει από διαφορετικό σημείο, από τη Μαρίνα. Ο επιθεωρητής ανασηκώθηκε. Η Μαρίνα βρισκόταν αρκετά μακριά από το σπίτι του Τρίφωνα. Δεν υπήρχε προφανής λόγος να βρίσκεται εκεί ο κάτοχος του κινητού, εκτός αν συναντούσε κάποιον. Την ίδια στιγμή χτύπησε το τηλέφωνό του. Ήταν η Σπυριδούλα. «Άρη, ελπίζω να μη σε ενοχλώ». «Ποτέ, θεία, τι συμβαίνει?» «Θυμήθηκα κάτι για το φαρμακείο». Ο Άρης πήρε αμέσως το σημειωματάριό του. «Σε ακούω». Εκείνη τη μέρα δεν ήταν μόνο ο Τρίφωνας. «Τι εννοείς?» «Υπήρχε ακόμη ένας άντρας μέσα στο φαρμακείο». Ο Άρης συνοφριώθηκε. «Και γιατί δεν το ανέφερες νωρίτερα? Γιατί δεν του έδωσα σημασία?» «Το θυμάσαι?» «Όχι καλά. Ήταν πίσω μου. Αλλά θυμάμαι κάτι πολύ συγκεκριμένο». Ο Άρης περίμενε. Κρατούσε ένα ναυτικό σάκο από αυτούς που βλέπεις στα ταξίδια. Για λίγα δευτερόλεπτα ο επιθεωρητής έμεινε σιωπηλός. Σάκος Μαρίνα, άγνωστος αριθμός. Τα κομμάτια δεν ένωναν ακόμη την εικόνα, αλλά άρχισαν να σχηματίζουν ένα περίγραμμα. Το ίδιο απόγευμα αποφάσισε να επισκεφθεί ξανά την Πόπη. Η φάρμακοποιός προσπάθησε να θυμηθεί. Στην αρχή δεν ήταν σίγουρη. Ξαφνικά όμως σταμάτησε. «Περιμένετε», είπε. «Τώρα που το λέτε, ναι». «Τι θυμηθήκατε?» Ο άντρας με το σάκο μιλούσε με τον κύριο Παλάντζα έξω από το φαρμακείο.
Ο Άρης ανασηκώθηκε. «Είστε βέβαιοι?» «Ναι». Τους είδα από το παράθυρο. «Άκουσες τι έλεγαν?» «Όχι, αλλά δεν έμοιαζαν να τσακώνονται». Ο επιθεωρητής έφυγε αμέσως. Για πρώτη φορά υπήρχε ένα πρόσωπο που δεν ανήκε στον κύκλο των 4 υπόπτων. Και ίσως αυτό το πρόσωπο να ήταν το κλειδί της υπόθεσης. Όταν επέστρεψε στο τμήμα, τον περίμενε ακόμη μία αναφορά. Αφορούσε τις κάμερες ασφαλείας κοντά στο φαρμακείο. Ο Άρης άνοιξε το αρχείο. Η εικόνα ήταν θολή. Όμως 2 φιγούρες διακρίνονταν καθαρά έξω από την είσοδο. Ο Τρίφωνας Παλάντζας και ένας δεύτερος άντρας. Ο άντρας κρατούσε πράγματι ένα ναυτικό σάκο και καθώς γύριζε στιγμιαία προς την κάμερα, φάνηκε ένα χαρακτηριστικό σημάδι στο πρόσωπό του. Μια μεγάλη ουλή στο αριστερό μάγουλο. Ο Άρης πάγωσε, γιατί είχε ξαναδεί αυτή την ουλή και ήξερα ακριβώς πού. Ο Άρης έμεινε ακίνητος μπροστά στην οθόνη. Η εικόνα από την κάμερα ήταν θολή. Όμως η ουλή στο αριστερό μάγουλο ήταν ξεκάθαρη. Την είχε ξαναδεί. Και μάλιστα πολύ πρόσφατα. Έβγαλε αμέσως ένα φάκελο από το σιρτάρι του. Ήταν ο φάκελος του Νίκου Παλάντζα. Ανάμεσα στα έγγραφα υπήρχε η κατάθεση ενός πρώην συναδέλφου του. Ο άντρας είχε αναφέρει ένα όνομα. Έναν άνθρωπο που είχε συνεργαστεί με τον Νίκο πριν από μερικούς μήνες. Ο Άρης βρήκε τη φωτογραφία και η καρδιά του χτύπησε δυνατότερα. Η ουλή ήταν η ίδια. Ακριβώς η ίδια. Ο άντρας ονομαζόταν Μάρκος Βέργος, πρώην ναυτικός, με αρκετές καταδίκες για απάτες και στενές σχέσεις με κυκλώματα παράνομης διακίνησης έργων τέχνης. Ο επιθεωρητής σηκώθηκε αμέσως από την καρέκλα του. Τώρα αρχίζουμε να βλέπουμε την αλήθεια, ψιθύρισε. 1 ώρα αργότερα, ο Μάρκος Βέργος βρισκόταν απέναντί του στην αίθουσα ανακρίσεων. Ο άντρας έδειχνε εκνευρισμένος. «Δεν έχω ιδέα γιατί με φέρατε εδώ. Αλήθεια?» ρώτησε ο Άρης. «Τότε ίσως να μου εξηγήσετε γιατί μιλούσατε με τον Τρίφωνα Παλάντζα έξω από το φαρμακείο». Ο Μάρκος πάγωσε για 1 δευτερόλεπτο μόνο, αλλά ο Άρης το πρόσεξε. «Δεν θυμάμαι κανέναν Τρίφωνα Παλάντζα». «Παράξενο», είπε ο Άρης και ακούμπησε μπροστά του τη φωτογραφία από την κάμερα.
Μάρκος κοίταξε την εικόνα και κατάλαβε πως το ψέμα είχε τελειώσει. Εντάξει, το γνώριζα. Πόσο καλά. Καθόλου ιδιαίτερα. Τότε γιατί το συναντούσατε? Ο άντρας δίστασε. Ήθελε να μάθει κάτι. Τι πράγμα? Για κάποιους πίνακες. Ο Άρης ανασηκώθηκε. Τι πίνακες? Δεν ξέρω. Δεν μου είπε πολλά. Ο επιθεωρητής κατάλαβε αμέσως πως έλεγε ψέματα, αλλά δεν το διέκοψε. Συνεχίστε. Μου ζήτησε να βρω πληροφορίες για ένα κύκλωμα που πουλούσε κλεμμένα έργα τέχνης στο εξωτερικό. Για πρώτη φορά η υπόθεση πήρε απρόσμενη τροπή. Ο Άρης δεν περίμενε να ακούσει κάτι τέτοιο. Και τι βρήκατε? Ότι κάποιος προσπαθούσε να αποκτήσει πρόσβαση στη συλλογή του. Ποιος? Ο Μάρκος χαμογέλασε πικρά. Αν το ήξερα, δεν θα καθόμουν εδώ. Ο Άρης τον κοίταξε χωρίς να μιλήσει. Κάτι δεν τέριαζε. Ο Μάρκος έκρυβε πράγματα, αλλά ίσως όχι το φόνο. Όταν η ανάκριση τελείωσε, ο επιθεωρητής επέστρεψε στο γραφείο του. Και τότε πρόσεξε κάτι που μέχρι εκείνη τη στιγμή είχε αγνοήσει. Στη λίστα των τηλεφωνικών κλήσεων του Τρίφωνα υπήρχε ακόμη ένας αριθμός. Ένας αριθμός που εμφανιζόταν μόνο μία φορά. Την τελευταία νύχτα πριν από το θάνατό του, η συνομιλία είχε διαρκέσει 17 λεπτά. Ο Άρης ζήτησε αμέσως τα στοιχεία. 10 λεπτά αργότερα η απάντηση εμφανίστηκε στην οθόνη. Ο αριθμός ανήκε σε έναν από τους 4 υπόπτους. Ο επιθεωρητής διάβασε το όνομα και για πρώτη φορά από την αρχή της υπόθεσης ένιωσε πως πλησίαζε πραγματικά το δολοφόνο. Ο Άρης κοίταζε επίμονα την οθόνη του υπολογιστή. Το όνομα που εμφανίστηκε δεν ήταν αυτό που περίμενε. Δεν ήταν ο Νίκος Παλάντζας, ούτε η Κατερίνα Δούκα, ούτε η Ελένη Κίκα. Ήταν ο Ανδρέας Μανολάς, ο δικηγόρος. Ο επιθεωρητής ανακάθισε στην καρέκλα του. Η τελευταία τηλεφωνική συνομιλία του Τρίφωνα πριν από το θάνατό του είχε γίνει με το δικηγόρο του και είχε διαρκέσει 17 ολόκληρα λεπτά. Πάρα πολλά για μια απλή επαγγελματική συζήτηση. Ο Άρης κάλεσε αμέσως το Μανολά στο τμήμα. Ο δικηγόρος έφτασε 1 ώρα αργότερα. Έδειχνε κουρασμένος και αυτή τη φορά λιγότερο σίγουρος για τον εαυτό του. Μιλήσατε με τον Τρίφωνα το βράδυ πριν πεθάνει? Είπε ο Άρης. Ναι.
για 17 λεπτά. Ναι, για ποιο λόγο? Ο Μανολάς έμεινε σιωπηλός. Κύριε Μανολά, διαφωνούσαμε. Ο Άρης συνοφριώθηκε. Γιατί πράγμα? Για τη Διαθήκη. Εξηγήστε μου. Ο δικηγόρος πήρε μια βαθιά ανάσα. Του είπα πως έπρεπε να ενημερώσει την οικογένειά του. Και εκείνος αρνήθηκε. Τόσο απλά. Όχι. Ο Μανολάς χαμήλωσε το βλέμμα. Τσακωθήκαμε. Η αίθουσα βυθίστηκε στη σιωπή. Πόσο έντονα. Πολύ. Και μετά κλείσαμε το τηλέφωνο. Αυτό ήταν όλο. Ο Άρης το παρατηρούσε. Δεν του φαινόταν άνθρωπος που έλεγε ολόκληρη την αλήθεια, αλλά ούτε και δολοφόνος. Όχι ακόμη. Τότε χτύπησε η πόρτα. Ήταν ένας αστυνομικός. Επιθεωρητά. Μόλις ήρθαν τα αποτελέσματα από το εργαστήριο, ο Άρης πήρε το φάκελο, τον άνοιξε και άρχισε να διαβάζει. Μέσα υπήρχαν τα αποτελέσματα από τα δακτυλικά αποτυπώματα που είχαν βρεθεί στο φάκελο με τη Διαθήκη. Για λίγα δευτερόλεπτα δεν αντέδρασε. Ύστερα διάβασε ξανά τα ονόματα. Τα αποτυπώματα ανήκαν μόνο σε 2 ανθρώπους. Στον Τρίφωνα Παλάντζα και σε έναν ακόμη. Ο Άρης σήκωσε αργά το βλέμμα. Ο Μανολάς τον κοιτούσε ανήσυχος. «Τι συμβαίνει?» ρώτησε. Ο επιθεωρητής έκλεισε το φάκελο. Βρήκαμε ποιος άγγιξε τελευταίος τη Διαθήκη. Ο δικηγόρος χλώμιασε. Ποιος ήταν? Ο Άρης δεν απάντησε αμέσως. Γιατί το όνομα που είχε μπροστά του δεν τέριαζε με όσα πίστευε μέχρι εκείνη τη στιγμή. Και αυτό σήμαινε μόνο ένα πράγμα. Η υπόθεση μόλις είχε ανατραπεί ξανά. Ο Άρης έμεινε για λίγα δευτερόλεπτα σιωπηλός. Το όνομα που διάβαζε στο φάκελο δεν ήταν αυτό που περίμενε. Δεν ήταν του δικηγόρου, δεν ήταν του ανιψιού, ούτε της πρώην συζύγου. Τα αποτυπώματα ανήκαν στην Ελένη Γκίκα, την οικονόμο. Ο Μανολάς το κοίταξε με απορία. Ποιος ήταν? Ο Άρης έκλεισε τον φάκελο. Θα το μάθουμε σύντομα. Λίγη ώρα αργότερα η Ελένη καθόταν απέναντί του στο τμήμα. Η γυναίκα έδειχνε φοβισμένη. «Θέλω να μου εξηγήσετε κάτι», είπε ο Άρης. «Τι ακριβώς?» «Γιατί βρέθηκαν τα αποτυπώματά σας στο φάκελο της Διαθήκης». Η Ελένη χλώμιασε. Για λίγα δευτερόλεπτα δεν μίλησε. Ύστερα χαμήλωσε το βλέμμα. «Γιατί τον είχα βρει εγώ». Ο Άρης ανασηκώθηκε. «Τι εννοείτε?» «Πριν από περίπου 2 μήνες καθάριζα το γραφείο του και η κορνίζα έπεσε κατά λάθος. Βρήκατε το κλειδί?» «Ναι». Η γυναίκα δάκρυσε. «Άνοιξα το ντουλάπι και διαβάσατε τη Διαθήκη. Μόνο τις πρώτες σελίδες.
Γνωρίζατε λοιπόν για τη δωρεά. Ναι. Ο Άρης έμεινε σιωπηλός. Το κινητό του Άρη χτύπησε. Ήταν η Σπυριδούλα. «Άρη, τι συμβαίνει θεία?» «Πέρασα πάλι σήμερα από τη γειτονιά του Τρίφωνα Παλάντζα». Ο Άρης χαμογέλασε. «Έχεις γίνει η καλύτερη πληροφοριοδότης της αστυνομίας. Άσε τα αστεία και άκου». Η φωνή της ήταν σοβαρή. Μίλησα με 2 γείτονες που το γνώριζαν χρόνια. Και τι σου είπαν? Πως περίπου 1 εβδομάδα πριν πεθάνει είχαν ακούσει ένα πολύ έντονο καυγά. Ο Άρης ανασηκώθηκε αμέσως. Με ποιον? Με τον ανιψιό του τον Νίκο. Για λίγα δευτερόλεπτα επικράτησε σιωπή. Είναι βέβαιοι? Απολύτως. Άκουσαν τι έλεγαν. Όχι όλα, αλλά άκουσαν το Τρίφωνα να φωνάζει. Τι ακριβώς? Η Σπυριδούλα πήρε μια βαθιά ανάσα. Του είπε πως δεν θα πάρει ούτε έναν πίνακα. Ο Άρης άρχισε να σημειώνει και μετά του είπε πως η περιουσία του θα πήγαινε στο χωριό όπου μεγάλωσε. Ο επιθεωρητής έσφιξε το στυλό και ο Νίκος, εκείνος θύμωσε πολύ. Τι είπε? Η Σπυριδούλα χαμήλωσε ακόμη περισσότερο τη φωνή της. Σύμφωνα με τους γείτονες, του φώναξε πως αν το έκανε αυτό θα το πλήρωνε πολύ ακριβά. Ο Άρης έμεινε ακίνητος. Για πρώτη φορά είχε μπροστά του μια ευθεία απειλή. Και μάλιστα από τον άνθρωπο που είχε ίσως το μεγαλύτερο οικονομικό κίνητρο. Ευχαριστώ θεία. Άρη, ναι, πρόσεχε. Ο επιθεωρητής χαμογέλασε. Πάντα. Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, κοίταξε ξανά το φάκελο του Νίκου Παλάντζα. Για πρώτη φορά από την αρχή της υπόθεσης, τα στοιχεία άρχισαν να σχηματίζουν μια πιο ξεκάθαρη εικόνα. Όμως ο Άρης γνώριζε καλά πως τις καλύτερες αστυνομικές υποθέσεις, η πιο προφανής εξήγηση δεν είναι πάντα και η σωστή. Ο Άρης πέρασε το μεγαλύτερο μέρος της νύχτας στο γραφείο του. Μπροστά του βρίσκονταν οι φάκελοι των 4 υπόπτων. Η Ελένη Γκίκα είχε κίνητρο. Η Κατερίνα Δούκα είχε κίνητρο. Ο Ανδρέας Μανολάς είχε κίνητρο. Και ο Νίκος Παλάντζας είχε ίσως το ισχυρότερο από όλους. Όμως ο Άρης δεν είχε ακόμη απόδειξη. Και χωρίς απόδειξη δεν μπορούσε να κατηγορήσει κανένα. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν ένας αστυνομικός από το οικονομικό τμήμα. Επιθεωρητά, βρήκαμε κάτι που πρέπει να δείτε. Τι ακριβώς? Αφορά τον Νίκο Παλάντζα.
Ο Άρης ανασηκώθηκε αμέσως. Σ' ακούω. Τις τελευταίες ημέρες πριν πεθάνει ο Τρίφωνας, ο Νίκος έκανε αλλεπάλληλες αναζητήσεις για μεταφορά έργων τέχνης στο εξωτερικό. Για λίγα δευτερόλεπτα επικράτησε σιωπή. Είσαι βέβαιος? Απολύτως. Έχουμε τα στοιχεία. Ο Άρης έκλεισε αμέσως το τηλέφωνο. Κάτι δεν του άρεσε. Κάτι δεν τέριαζε. Αν ο Νίκος γνώριζε ότι θα αποκτούσε τους πίνακες, τότε γιατί να ψάχνει τρόπους μεταφοράς τους πριν ακόμη πεθάνει ο θείος του? Εκτός αν γνώριζε ήδη ότι ο Τρίφωνας δεν θα ζούσε για πολύ. Ο επιθεωρητής άνοιξε ξανά το φάκελο της πλαστής συνταγής και τότε πρόσεξε κάτι που μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχε συνδέσει σωστά. Την ημερομηνία έκδοσης. Η συνταγή είχε εκδοθεί μία ημέρα μετά τον καυγά που είχαν ακούσει οι γείτονες. Ο Άρης πάγωσε. Μέχρι εκείνη τη στιγμή θεωρούσε την ημερομηνία μια απλή λεπτομέρεια. Τώρα όμως αποκτούσε τεράστια σημασία. Σύμφωνα με τους γείτονες, ο Τρίφωνας είχε ανακοινώσει στον Νίκο πως η συλλογή έργων τέχνης θα δωριζόταν στο χωριό και ο Νίκος είχε φύγει εξοργισμένος. Μία ημέρα αργότερα εμφανίστηκε η πλαστή συνταγή. Ο Άρης ακούμπησε αργά το φάκελο πάνω στο γραφείο. Για πρώτη φορά τα γεγονότα άρχισαν να μπαίνουν στη σωστή χρονική σειρά. Και αυτή η σειρά οδηγούσε σε ένα πολύ συγκεκριμένο συμπέρασμα. Ξαφνικά θυμήθηκε κάτι ακόμη. Την κατάθεση της Κατερίνας. Μου είπε ότι ήθελε να αλλάξει τα πάντα. Αυτή ήταν η φράση που του είχε πει. Και ξαφνικά ο Άρης κατάλαβε τι έπρεπε να κάνει. Το επόμενο πρωί κάλεσε ξανά όλους τους υπόπτους. Αυτή τη φορά στο σπίτι του Τρίφωνα Παλάντζα. Κανείς δεν γνώριζε το λόγο. Όταν συγκεντρώθηκαν όλοι στο σαλόνι, ο Άρης στάθηκε μπροστά στο τζάκι και τους κοίταξε έναν έναν. Γνωρίζω πλέον τι συνέβη. Κανείς δεν μίλησε. Γνωρίζω ποιος είχε κίνητρο. Η Κατερίνα έσφιξε τα χέρια της. Ο Μανολάς χαμήλωσε το βλέμμα. Η Ελένη έδειχνε ανήσυχη και ο Νίκος παρέμενε ακίνητος. Αυτό που δεν γνωρίζω ακόμη, συνέχισε ο Άρης, είναι ποιος έκανε το πρώτο λάθος. Για πρώτη φορά ο Νίκος συνοφριώθηκε. Τι εννοείται? Ο Άρης χαμογέλασε αχνά. Είχε μόλις δει την αντίδραση που περίμενε και τώρα ήταν έτοιμος να κάνει την τελευταία κίνηση. Μια κίνηση που θα αποκάλυπτε οριστικά το δολοφόνο.
Στο σαλόνι επικρατούσε απόλυτη σιωπή. Ο Άρης κοίταξε έναν τους 4 υπόπτους. Κανείς δεν μιλούσε. Κανείς δεν ήξερε τι επρόκειτο να ακολουθήσει. Ο επιθεωρητής περπάτησε αργά μπροστά από το τζάκι. Τις τελευταίες ημέρες άκουσα πολλά ψέματα, είπε, και αρκετές μισές αλήθειες. Ο Νίκος παρέμενε ακίνητος. Η Κατερίνα είχε σταυρώσει τα χέρια της. Η Ελένη κοιτούσε το πάτωμα. Και ο Μανολάς έδειχνε όλο και πιο ανήσυχος. Όλοι σας είχατε λόγο να θέλετε τον Τρίφωνα Παλάντζα νεκρό, συνέχισε ο Άρης. Η Ελένη χρειαζόταν χρήματα για το γιο της. Η οικονόμος χαμήλωσε το βλέμμα. Η Κατερίνα πνιγόταν στα χρέη. Η πρώην σύζυγος δεν αντέδρασε. Ο Μανολάς έπρεπε να πληρώσει μια τεράστια αποζημίωση. Ο δικηγόρος έσφιξε τα χείλη του και ο Νίκος κινδύνευε να χάσει τα πάντα. Ο νηψιός κοίταξε τον Άρη κατάματα. Αλλά μόνο ένας από εσάς απειλήθηκε ότι δεν θα πάρει τίποτα. Η σιωπή έγινε ακόμη πιο βαριά. Μόνο ένας από εσάς άκουσε τον Τρίφωνα να λέει πως η περιουσία και οι πίνακες θα πήγαιναν στο χωριό. Ο Άρης σταμάτησε μπροστά στον Νίκο. Και μόνο ένας από εσάς είχε να χάσει εκατομμύρια. Ο Νίκος σηκώθηκε απότομα. Αυτό δεν αποδεικνύει τίποτα. Συμφωνώ, είπε ήρεμα ο Άρης. Γι' αυτό ας μιλήσουμε για κάτι που αποδεικνύει πολλά περισσότερα. Ο επιθεωρητής άνοιξε έναν φάκελο. Την επόμενη μέρα από τον καυγά με το θείο σου εκδόθηκε η πλαστή συνταγή. Ο Νίκος δεν μίλησε. Τις ίδιες ημέρες έψαχνε σε εταιρείες μεταφοράς έργων τέχνης στο εξωτερικό. Δεν είναι παράνομο. Όχι, απάντησε ο Άρης. Όμως είναι περίεργο. Ο Νίκος άρχισε να χάνει την ψυχραιμία του. Όλα αυτά είναι εικασίες. Όχι. Ο Άρης ακούμπησε έναν δεύτερο φάκελο στο τραπέζι. Γιατί χθες βράδυ βρήκαμε κάτι ακόμη. Ο Νίκος πάγωσε. Τι πράγμα? Τον άνθρωπο με την ουλή. Τον Μάρκο Βέργο. Για πρώτη φορά το πρόσωπο του Νίκου άλλαξε. Πολύ λίγο, αλλά αρκετά. Και λοιπόν, ο Μάρκος παραδέχθηκε ότι τον συνάντησες αρκετές φορές τους τελευταίους μήνες. Ψέματα. Όχι. Ο Άρης άνοιξε ακόμη έναν φάκελο. Υπάρχουν κάμερες από τη Μαρίνα. Υπάρχουν τηλεφωνικές κλήσεις. Υπάρχουν καταγραφές συναντήσεων. Ο Νίκος άρχισε να χλωμιάζει. Ο Μάρκος δεν σκότωσε τον θείο σου, συνέχισε ο Άρης. Αλλά σε βοήθησε να αποκτήσεις την πλαστή συνταγή. Κανείς δεν μίλησε. Και όταν ο Τρίφωνας πήρε τα φάρμακα, η ανακοπή ήταν θέμα χρόνου. Η Κατερίνα έφερε το χέρι στο στόμα της
Η Ελένη δάκρυσε. Ο Μανολάς έμεινε ακίνητος. Ο Νίκος έκανε ένα βήμα πίσω. Δεν μπορείτε να το αποδείξετε. Μπορώ, είπε ο Άρης, γιατί ο Μάρκος αποφάσισε να μιλήσει σήμερα το πρωί. Το πρόσωπο του Νίκου άδειασε. Όχι, ψιθύρισε. Ναι. Ο Άρης τον κοίταξε στα μάτια και μας εξήγησε ακριβώς πως σχεδίασε στα πάντα. Για λίγα δευτερόλεπτα κανείς δεν μίλησε. Ύστερα ο Νίκος κάθισε αργά στο καναπέ, σαν άνθρωπος που μόλις κατάλαβε ότι δεν υπήρχε πλέον διέξοδος. Δεν έπρεπε να το κάνει. Ψιθύρισε. Ποιος? Ρώτησε ο Άρης. Ο Νίκος έκλεισε τα μάτια. Ο θείος μου. Η φωνή του έτρεμε. Τα έδινε όλα σε ανθρώπους που δεν γνώριζε. Και σε μένα τίποτα. Ο Άρης δεν απάντησε. Ήταν δικά μου. Συνέχισε ο Νίκος. Όλα θα ήταν δικά μου. Τότε ακούστηκε ο ήχος από χειροπέδες. Οι αστυνομικοί προχώρησαν προς το μέρος του. Η υπόθεση είχε λυθεί. Ή τουλάχιστον έτσι πίστευαν όλοι εκείνη τη στιγμή. Γιατί ο Άρης δεν είχε ακόμη ακούσει την τελευταία αποκάλυψη του Μάρκου Βέργου. Και αυτή η αποκάλυψη επρόκειτο να αλλάξει για ακόμη μία φορά ολόκληρη την ιστορία. Ο Νίκος Παλάντζας είχε ήδη οδηγηθεί στο περιπολικό. Η Κατερίνα, η Ελένη και ο Μανολάς είχαν αποχωρήσει. Το σπίτι είχε βυθιστεί ξανά στη σιωπή. Όμως ο Άρης δεν αισθανόταν την ικανοποίηση που συνήθως ένιωθε όταν έκλεινε μια υπόθεση. Κάτι τον ενοχλούσε. Κάτι δεν τέριαζε. Το κινητό του χτύπησε. Ήταν ο Μάρκος Βέργος. Επιθεωρητά, πρέπει να σας πω κάτι ακόμη. Ο Άρης σταμάτησε. Σε ακούω. Ο Νίκος δεν μου ζήτησε μόνο την πλαστή συνταγή. Για λίγα δευτερόλεπτα επικράτησε σιωπή. Τι άλλο σου ζήτησε? Να βρω έναν τρόπο να εξαφανίσω τους πίνακες. Ο Άρης συνοφριώθηκε. Αυτό το γνωρίζω ήδη. Δεν είναι αυτό το θέμα. Η φωνή του Μάρκου ακούστηκε νευρική. Υπάρχει κάτι που δεν σας είπα. Ο επιθεωρητής έμεινε σιωπηλός. Συνεχίζω να σε ακούω. 2 ημέρες πριν πεθάνει ο Τρίφωνας, κάποιος άλλος με πλησίασε για τους ίδιους πίνακες. Ο Άρης πάγωσε. Ποιος? Δεν μου είπε όνομα. Τον είδες? Ναι. Και ήταν γυναίκα.
Ο επιθεωρητής έσφιξε το τηλέφωνο. Ποια γυναίκα? Δεν ξέρω, αλλά μου προσέφερε πολλά χρήματα. Για ποιο πράγμα? Για να βγάλω τη συλλογή από τη χώρα πριν ανοιχτεί η διαθήκη. Ο Άρης δεν μίλησε. Νόμιζα πως συνεργαζόταν με τον Νίκο. Συνέχισε ο Μάρκος. Αλλά όταν είδα τη φωτογραφία της πρώην γυναίκας του Τρίφωνα στις ειδήσεις, την αναγνώρισα αμέσως. Ο Άρης ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. Είσαι βέβαιος? Απόλυτα. Το τηλεφώνημα τελείωσε. Ο επιθεωρητής έμεινε μόνος μέσα στο σαλόνι. Η Κατερίνα Δούκα. Η γυναίκα που έμοιαζε να έχει βγει από το κάδρο. Η γυναίκα που χρωστούσε μεγάλα ποσά. Η γυναίκα που γνώριζε ότι ο Τρίφωνας άλλαζε τη διαθήκη. Ξαφνικά επέστρεφε στο προσκήνιο. Μισή ώρα αργότερα, ο Άρης βρισκόταν ξανά στο τμήμα. Άνοιξε τον φάκελο της Κατερίνας και άρχισε να διαβάζει προσεκτικά όσα μέχρι τότε είχε θεωρήσει ασήμαντα. Μέχρι που σταμάτησε σε μια τραπεζική κίνηση. Ένα μεγάλο χρηματικό ποσό, κατατεθειμένο πριν από λίγες εβδομάδες, σε λογαριασμό που δεν είχε δηλώσει ποτέ. Ο Άρης ανακάθισε αργά. Αν η Κατερίνα είχε προσπαθήσει να πουλήσει τους πίνακες, αν ο Νίκος είχε οργανώσει το φόνο, τότε ίσως να μην υπήρχε ένας μόνο ένοχος. Ίσως κάποιοι να έπαιζαν το δικό τους παιχνίδι γύρω από την περιουσία του Τρίφωνα. Και η υπόθεση που όλοι θεωρούσαν λυμένη, ίσως να μην είχε τελειώσει ακόμη. Το επόμενο πρωί, ο Άρης βρισκόταν στο γραφείο του πριν ξημερώσει καλά. Ο φάκελος της Κατερίνας Δούκα ήταν ανοιχτός μπροστά του. Η κατάθεση του Μάρκου Βέργου είχε δημιουργήσει νέα ερωτήματα. Πάρα πολλά ερωτήματα. Αν η Κατερίνα προσπαθούσε να βγάλει τους πίνακες από τη χώρα, γιατί δεν το είχε κάνει μετά το θάνατο του Τρίφωνα? Γιατί δεν είχε αγγίξει ούτε έναν? Και το σημαντικότερο, γιατί δεν είχε εξαφανιστεί όταν συνελήφθη ο Νίκος? Το τηλέφωνο χτύπησε. Ήταν ο αστυνομικός που είχε αναλάβει τον οικονομικό έλεγχο. Επιθεωρητά, βρήκαμε την προέλευση της κατάθεσης και τα χρήματα δεν μπήκαν από πώληση έργων τέχνης. Ο Άρης ανασηκώθηκε. Από πού προήλθαν? Από τον ίδιο τον Τρίφωνα Παλάντζα. Για λίγα δευτερόλεπτα επικράτησε σιωπή. Τι είπες? Ο Τρίφωνας της είχε μεταφέρει το ποσό νόμιμα πριν από 3 μήνες. Ο Άρης κοίταξε ξανά τα έγγραφα.
ξαφνικά όλα άλλαζαν. Η Κατερίνα δεν είχε κρύψει τα χρήματα. Τα είχε πάρει από τον ίδιο τον Τρίφωνα. Και μάλιστα νόμιμα. Μία ώρα αργότερα η γυναίκα βρισκόταν ξανά απέναντί του. «Γιατί δεν μου το είπατε?» ρώτησε ο Άρης. Η Κατερίνα χαμήλωσε το βλέμμα. «Γιατί φοβήθηκα». «Τι ακριβώς?» «Ότι θα φαινόταν σαν κίνητρο». Ο Άρης περίμενε. Ο Τρίφωνας γνώριζε τα χρέη μου. Συνέχισε εκείνη. Και προσπάθησε να με βοηθήσει. Χωρίς αντάλλαγμα. Χωρίς κανένα αντάλλαγμα. Η φωνή της έσπασε. Είχαμε χωρίσει. Αλλά δεν σταματήσαμε ποτέ να νοιαζόμαστε ο ένας για τον άλλο. Ο Άρης την κοίταξε προσεκτικά. Για πρώτη φορά από την αρχή της υπόθεσης δεν έβλεπε μπροστά του ύποπτο. Έβλεπε έναν άνθρωπο που έλεγε την αλήθεια. Όταν η Κατερίνα έφυγε, ο επιθεωρητής επέστρεψε στον Μάρκο Βέργο. Αυτή τη φορά ο πρώην ναυτικός δεν άργησε να λυγίσει. Δεν ήταν η Κατερίνα. Παραδέχθηκε. Ο Άρης το κοίταξε ψυχρά. Το ήξερα ήδη. Ο Μάρκος κατέβασε το κεφάλι. Φοβήθηκα. Ποιον φοβήθηκες? Τον Νίκο. Για πρώτη φορά ο Μάρκος έδειχνε πραγματικά τρομαγμένος. Όταν συνελήφθη κατάλαβα ότι θα με κατηγορούσε για όλα. Γι' αυτό είπες ψέματα? Ναι. Ο Άρης έμεινε σιωπηλός. Τότε ο Μάρκος σήκωσε αργά το βλέμμα. Υπάρχει όμως κάτι που δεν σας έχω πει ακόμη. Τι είναι? Την ημέρα που πήρα την πλαστή συνταγή για λογαριασμό του Νίκου, δεν ήμουν μόνος. Ο Άρης ανασηκώθηκε αμέσως. Ποιος ήταν μαζί σου? Ο Μάρκος δίστασε. Κάποιος που μπορεί να αποδείξει οριστικά ότι ο Νίκος σχεδίαζε το φόνο εβδομάδες πριν συμβεί. Ο επιθεωρητής πάγωσε. Αν υπήρχε μάρτυρας, αν υπήρχε κάποιος που είχε δει τον Νίκο να οργανώνει τα πάντα, τότε η υπόθεση δεν θα στηριζόταν πλέον μόνο σε ενδείξεις. Θα υπήρχε απόδειξη που έψαχνε από την πρώτη ημέρα. Και ο Μάρκος μόλις είχε ανοίξει την πόρτα προς αυτήν. Ο Άρης δεν έχασε χρόνο. Ποιος είναι αυτός ο μάρτυρας? Ο Μάρκος Βέργος δίστασε για μερικά δευτερόλεπτα. Ύστερα έδωσε ένα όνομα. Δημήτρης Λαγός. Ο επιθεωρητής σημείωσε το όνομα. Ποιος είναι? Ο ιδιοκτήτης του μικρού φωτοτυπίου δίπλα στο φαρμακείο. Ο Άρης συνοφριώθηκε. Και τη γνωρίζει. Εκεί τυπώσαμε τη συνταγή. Για πρώτη φορά η υπόθεση άρχισε να ξεκαθαρίζει οριστικά. Ήταν παρόν ο Νίκος. Ναι. Είσαι βέβαιος?
απολύτως. Μία ώρα αργότερα ο Άρης βρισκόταν στο μικρό φωτοτυπείο. Ο Δημήτρης Λαγός ήταν γύρω στα 60. Ήσυχος άνθρωπος, με βλέμμα που έδειχνε ότι κουβαλούσε κάτι βαρύ εδώ και καιρό. Όταν άκουσε το όνομα του Νίκου Παλάντζα, χλώμιασε. «Δεν ήθελα να μπλέξω», είπε. «Καταλαβαίνω», απάντησε ο Άρης. «Αλλά τώρα πρέπει να μου πείτε την αλήθεια». Ο άντρας κάθισε αργά στην καρέκλα. «Ναι, ήρθε εδώ. Μόνος του. Όχι, ήταν με τον Μάρκο». Ο Άρης κράτησε σημειώσεις. Και τι έκαναν? Μου ζήτησαν να εκτυπώσω ένα έγγραφο. Τη συνταγή. Ναι. Η σιωπή που ακολούθησε κράτησε αρκετά δευτερόλεπτα. Είδατε ποιος την έφερε? Ο Νίκος. Ο Άρης σήκωσε αργά το βλέμμα επιτέλους. Η απόδειξη που έψαχνε. Όχι μια υπόθεση. Όχι μια ένδειξη. Μια άμεση μαρτυρία. «Γιατί δεν μιλήσατε νωρίτερα?» «Φοβήθηκα», είπε ο ηλικιωμένος. «Ο Μάρκος μου είπε να ξεχάσω όσα είδα». Ο Άρης σηκώθηκε όρθιος. Η υπόθεση είχε πλέον κλείσει οριστικά. Ή τουλάχιστον έτσι πίστευε, μέχρι που επέστρεψε στο τμήμα. Εκεί τον περίμενε ένα τελευταίο έγγραφο. Ήταν η πλήρης απομαγνητοφώνηση της τελευταίας τηλεφωνικής συνομιλίας ανάμεσα στον Τρίφωνα και το δικηγόρο του. Ο επιθεωρητής άρχισε να διαβάζει και ξαφνικά σταμάτησε. Μία πρόταση τράβηξε αμέσως την προσοχή του. Τα λόγια του Τρίφωνα. «Ανδρέα, αύριο θα μιλήσω στον Νίκο και θα του τα πω όλα». Ο Άρης ανακάθισε. Συνέχισε να διαβάζει. «Δεν θέλω άλλα ψέματα. Πρέπει να μάθει, γιατί δεν πρόκειται να του αφήσω τίποτα». Ο επιθεωρητής πάγωσε. Γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή όλοι πίστευαν πως ο καυγάς είχε γίνει για την περιουσία. Όμως τώρα φαινόταν πως υπήρχε και κάτι άλλο. Κάτι που ο Τρίφωνας δεν πρόλαβε ποτέ να αποκαλύψει. Και αν αυτό το μυστικό ερχόταν στο φως, ίσως εξηγούσε όχι μόνο το κίνητρο, αλλά και το πραγματικό μίσος που είχε οδηγήσει στο φόνο. Ο Άρης διάβασε ξανά την απομαγνητοφώνηση και ύστερα άλλη μία φορά. Κάτι τον ενοχλούσε. Ο Τρίφωνας δεν είχε πει απλώς ότι θα άλλαζε τη διαθήκη. Είχε πει πως ο Νίκος έπρεπε να μάθει την αλήθεια. Μια αλήθεια που φαινόταν να κρατούσε κρυφή για χρόνια. Ο επιθεωρητής πήρε αμέσως τηλέφωνο τον Ανδρέα Μανολά. «Θέλω να σας δω αμέσως».
Ο δικηγόρος έφτασε στο τμήμα λιγότερο από 1 ώρα αργότερα. Έδειχνε εξαντλημένος, σαν άνθρωπος που είχε πάψει να κρύβει πράγματα. Ο Άρης ακούμπησε μπροστά του την απομαγνητοφώνηση. Τι ήταν αυτό που ήθελε να πει ο Τρίφωνας στον Νίκο? Ο Μανολάς χαμήλωσε το βλέμμα. Δεν απάντησε αμέσως. «Κύριε Μανολά, σας παρακαλώ», ψιθύρισε ο δικηγόρος, «αφήστε το να τελειώσει εδώ. Δεν μπορώ». Η σιωπή κράτησε αρκετά δευτερόλεπτα. Τελικά ο Μανολάς αναστέναξε βαθιά. Ο Νίκος δεν ήταν πραγματικός ανιψιός του Τρίφωνα. Ο Άρης πάγωσε. Τι εννοείται? Δεν είχαν καμία συγγένεια. Για λίγα δευτερόλεπτα ο επιθεωρητής δεν μίλησε. «Εξηγήστε μου». Πριν από 30 περίπου χρόνια, ένας στενός φίλος του Τρίφωνα σκοτώθηκε σε τροχαίο και άφησε πίσω του ένα μικρό παιδί, τον Νίκο. Ο Άρης άρχισε να καταλαβαίνει. Ο Τρίφωνας τον ανέλαβε. Ναι, και το μεγάλωσε σαν δικό του άνθρωπο. Ακριβώς. Ο δικηγόρος έτριψε κουρασμένα το πρόσωπό του. Ο Νίκος όμως δεν έμαθε ποτέ την αλήθεια. Γιατί? Ήταν επιθυμία του Τρίφωνα. Ο Άρης σηκώθηκε αργά. Τώρα όλα αποκτούσαν διαφορετική διάσταση. Ο Νίκος δεν επρόκειτο να χάσει απλώς μια περιουσία. Ετοιμαζόταν να μάθει ότι ο άνθρωπος που θεωρούσε θείο του δεν ήταν καν συγγενής του. Και πότε σκόπευε να του το πει? Την ημέρα του καυγά. Απάντησε ο Μανολάς. Ήθελε να του εξηγήσει ότι η περιουσία δεν ήταν το σημαντικότερο πράγμα στη ζωή. Ο Άρης έμεινε σιωπηλός. Για πρώτη φορά ένιωσε μια παράξενη θλίψη για την υπόθεση. Ο Τρίφωνας είχε μεγαλώσει τον Νίκο. Τον είχε βοηθήσει. Του είχε σταθεί σαν οικογένεια. Και τελικά δολοφονήθηκε από τον άνθρωπο που είχε προστατεύσει περισσότερο από όλους. Λίγη ώρα αργότερα ο επιθεωρητής βρέθηκε στο κρατητήριο. Ο Νίκος καθόταν μόνος. Όταν είδε τον Άρη σηκώθηκε αμέσως. «Ήρθες να με δεις να σαπίζω εδώ μέσα?» είπε πικρά. Ο Άρης τον κοίταξε ήρεμα. «Ήρθα να σου πω κάτι που έπρεπε να ξέρεις». Ο Νίκος συνοφριώθηκε. «Τι πράγμα?» Ο επιθεωρητής κάθισε απέναντί του και του αποκάλυψε όλη την αλήθεια. Για τον πατέρα του, για τον άνθρωπο που σκοτώθηκε, για τον Τρίφωνα που τον μεγάλωσε σαν δικό του παιδί, για τα χρόνια που τον προστάτευε σιωπηλά. Ο Νίκος άκουγε χωρίς να μιλά, μέχρι που το πρόσωπό του άδειασε από κάθε έκφραση.
λες ψέματα. Ψιθύρισε. Όχι, όχι. Η φωνή του έσπασε και για πρώτη φορά από τη σύλληψη του δάκρυσε. Ο Άρης σηκώθηκε αργά. Δεν είχε τίποτε άλλο να πει. Καθώς έβγαινε από το κρατητήριο, άκουσε πίσω του έναν άνθρωπο να κλαίει μόνος. Και κατάλαβε πως μερικές φορές η μεγαλύτερη τιμωρία δεν είναι η φυλακή, αλλά η αλήθεια. Και κάπου εκεί η υπόθεση του Τρίφωνα Παλάντζα έφτασε οριστικά στο τέλος της. Αν σας άρεσε αυτή η αστυνομική ιστορία, κάντε εγγραφή στο κανάλι Αστυνομικές Ιστορίες Κωνσταντίνα Ξανθοπούλου για ακόμη περισσότερα μυστήρια, ανατροπές και συναρπαστικές υποθέσεις με τον επιθεωρητή Άρη